10.000 κόσμου βρίσκονται εκεί αυτή την ώρα. Περίπου μέσα τώρα στο ναό της Αναστάσεως. Ήδη βλέπετε, βγάλουν το σάκο, τα εγκόλπια, παίρνουν τις δάδες, τους κερσούς. Θα αφαιρεθεί η ταινία την οποία είδαμε προηγουμένως, η κορδέλα αυτή. Βεβαίως που είναι κλεισμένη η θύρα του προθαλάμου. Ο Ορθόδοξος Πατριάρχης μπαίνει στον Πανάγιο Τάφο. Πίσω βλέπουμε τον Αρμένη, ο οποίος θα μείνει στον προθάλαμο, Ναι. όπως πρέπει φυσικά. Και κλείνει τώρα τη θύρα. Και αρχίζει η αντίστροφη μέτρηση με προσευχή και ευχή να μας δοθεί και πάλι φέτος να έχουμε την ευχή του και την ευλογία του. Το μεγάλο αυτό θαύμα λοιπόν πλησιάζει, όλοι προσευχόμαστε αυτή την ώρα, με μία ανάσα είμαστε και περιμένουμε τη στιγμή που ο Πατριάρχης θα μεταδώσει, θα βγάλει το φως έξω από τον Πανάγιο Τάφο και θα φύγει για κάθε γωνιά της γης, για κάθε Ορθόδοξο ο οποίος το περιμένει και το περιμένει πώς και πώς είναι η αλήθεια. Ένα από τα συγκλονιστικότερα λοιπόν γεγονότα που μπορεί να ζήσει ο άνθρωπος είναι η επαφή του ανθρώπου με το Θεό, με την άκτιστη θεία ενέργειά του. Δεν περιγράφεται με λόγια στο σύνολό της. Στην ουσία, σεβασμιότατε, όσοι έγραψαν... αναφέρουμε, μία εικόνα είναι 1000 λέξεις. Εδώ μία εικόνα είναι εκατομμύρια λέξεις. Νομίζουμε ότι η συγκίνησή σας είναι αντιπροσωπευτική όλων μας αυτή την ώρα. Αυτές τις ώρες και αυτά τα λεπτά είναι συγκλονιστικά. 57 χρόνια τα ζω αυτά τα πράγματα.
Χριστός Ανέστη! Βγήκε το φως λοιπόν. Πραγματικά μεγάλη χαρά. Με ευλάβεια αυτή τη στιγμή οι εικόνες που βλέπουμε από εκεί, από τα Ιεροσόλυμα, μέσω της δορυφορικής αυτής μεταδόσεως ξεκινάει το ταξίδι του για όλη τη γη, για να φτάσει σε κάθε γωνιά, σε κάθε ορθόδοξο έθνος. Το Άγιο Φως λοιπόν και φέτος, και η ευγνωμοσύνη που νιώθουμε προς τον Θεό είναι πραγματικά μεγάλη. Χρόνια πολλά σε όλο τον ελληνικό κόσμο, τον Ορθόδοξο. Χρόνια πολλά. Χριστός Ανέστη! Βλέπω λοιπόν τις συγκλονιστικές εικόνες για άλλη μια χρονιά, τις οποίες σας δίνει η τηλεόραση της 4Ε. Σε κάθε γωνιά της γης αυτή την ώρα το χαρμόσυνο μήνυμα φτάνει. Η τελετή αυτή του Αγίου Φωτός έδωσε έμπνευση στον κορυφαίο από τους συνοδούς της Εκκλησίας μας, τον Ιωάννη τον Δαμασκηνό. Αναφέρουμε από το τροπάριο του κανόνα του Πάσχα, τώρα όλα έχουν γεμίσει με φως και ο ουρανός και η γη και ο κάτω κόσμος. Και όντως αυτή είναι η στιγμή που όλα έχουν γεμίσει με φως, έτσι δεν είναι σεβασμιότατε? Ουρανός και γη και τα καταχρόνια. Έτσι. Όλα έχουν γεμίσει με φως. Βλέπετε την εντυπωσιακή εικόνα από ψηλά, από το κουβούκλιο ο Πατριάρχης. Βλέπετε αυτό που λέγαμε προηγουμένως, πώς άλλαξε αυτή τη στιγμή η έκφραση του προσώπου του, η χαρά που βλέπουμε, η πραγματικά εντυπωσιακή αυτή αλλαγή από των συναισθημάτων, από την αγωνία, από το ανθρώπινο. Όλων των ανθρώπων που είναι εκεί, αλλά και έξω. Βλέπετε τον κόσμο ο οποίος τοποθετεί τα χέρια του επάνω από το φως, δεν καίγεται, όπως είδατε και εσείς στις εικόνες. Άλλωστε βλέπετε τους ανθρώπους, το αρπάζουν, το βάζουν στο πρόσωπό τους, στα χέρια τους. Ήδη, όπως βλέπετε και μέσω των νέων τεχνολογιών, φεύγει αυτή τη στιγμή το υλικό, η μαρτυρία αυτή της πίστεως ηλεκτρονικά, μέσω των κινητών τηλεφώνων, μέσω του διαδικτύου. Αυτή τη στιγμή όλα γεμίζουν με φως λοιπόν. ...10.000 κόσμο αυτή την ώρα. Ένας έχει 33 κεριά, δεν έχει ένα. Έτσι. Ο κάθε ένας έχει από 33 κεριά. Όπως βλέπετε. Και πάλι εύχομαι το 4Ε χρόνια πολλά, να έχουμε τέτοιες εκπομπές πολλές σε όλους τους τηλεθεατάς του 4Ε, να έχουν μία ευλογία από το Πανάγιον Φως και το Πανάγιον Τάφο και τις ευχές και τις ευλογίες του Μακαριωτάτου Πατριάρχου. Χρόνια πολλά σε όλους, καλή Ανάσταση και να σας δούμε και να σας βλέπουμε στα Ιεροσόλυμα να έρχεστε να απολαμβάνετε αυτές τις ωραίες στιγμές. Να ευχαριστήσουμε τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Καπιτολιάδος, κύριο Ησύχιο, από τα Ιεροσόλυμα, ο οποίος ήταν μαζί μας σε όλη αυτή την μετάδοση, τη δορυφορική μετάδοση, και φέτος ο Πατριαρχικός Επίτροπος του Πατριαρχείου Ιεροσολύμων. Ένα μεγάλο ευχαριστώ, Σεβασμιότατε. Βλέπετε λοιπόν τις εικόνες που και φέτος η 4Ε σας μετέφερε. Δορυφορική σύνδεση λοιπόν με τον Ιερό Ναό της Αναστάσεως του Κυρίου από τις 12. Η ώρα έχει φτάσει 2:20. Η τελετή της αφής του Αγίου Φωτός λοιπόν με φως γέμισε και γεμίζει σιγά σιγά όλος ο πλανήτης, όπως βλέπετε, και φέτος το μεγάλο αυτό θαύμα συντελέστη, το θαύμα του Αγίου Φωτός, το συγκλονιστικότερο ίσως γεγονός που μπορεί να ζήσει ο άνθρωπος είτε από κοντά είτε μέσω της τηλεοπτικής μεταδόσεως, όπως αυτή την ώρα που μιλάμε. Η επαφή του ανθρώπου με το Θεό, με την άκτιστη θεία ενέργειά του, δεν μπορεί να περιγραφεί με λόγια στο σύνολό της. Όσοι κατέγραψαν αυτή την εμπειρία, ακόμη και αυτό που βλέπουμε αυτή την ώρα από τις τηλεοπτικές μας οθόνες, έχουμε καταγράψει ελάχιστα από αυτά που στην πραγματικότητα συμβαίνουν. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον χορηγό της σημερινής μετάδοσης, τις γραφικές τέχνες Μέλισσα, που στήριξαν φέτος και πραγματικά αποτελεί ευλογία αυτή η μετάδοση. Βλέπετε τον κόσμο λοιπόν, η χαρά στο πρόσωπο. Αυτό που σας λέγαμε προηγουμένως. Το δάκρυ χαράς το οποίο κυλά στο πρόσωπο αυτές τις ώρες, τα 33 κεριά τα οποία κρατά ο κάθε ένα στα χέρια του. Η ατμόσφαιρα που έχει δημιουργηθεί εκεί στο ναό της Αναστάσεως, τα Πανάγια χώματα στα Ιεροσόλυμα.
Χαρμόσυνα φυσικά χτυπούν οι καμπάνες. Από αυτή τη στιγμή λοιπόν το φως φεύγει, μεταφέρεται παντού και να σας πούμε ότι μέχρι πριν από λίγη ώρα όλα τα φώτα στις εκκλησίες εκεί στην Ιερουσαλήμ ήταν σβηστά. Αυτά τα φώτα ανάβουν αυτή την ώρα και στα περίχωρα που μιλάμε, φεύγει σε κάθε χωριό, σε κάθε πόλη και φυσικά φεύγει την ίδια ώρα για κάθε Ορθόδοξο έθνος στην Ελλάδα. Φτάνει το απόγευμα, σας είπαμε προηγουμένως ποιες ώρες, και μέχρι τα μεσάνυχτα θα έχει φτάσει στο πιο απομακρυσμένο χωριό της Ελλάδας. Κυρίες και φίλοι τηλεθεατές, βλέπετε